αρκετό σεβασμό σαν πολίτης. Μείωση της ανεργίας για τους νέους. Ευκαιρίες για ένα καλύτερο αύριο. Θέλω να ζήσω σε ένα κράτος χωρίς διαφθορά. Θέλω να ζήσω σε μια αξιοκρατική χώρα. Θέλω να μπορώ να ονειρεύω. Ψηφίζουμε νέους για μια νέα αρχή. Αλλαγή. Ελπίδα. Αξιοπιστία. Ισότητα. Σεβασμός. Ψηφίζουν η ομάδα υποψηφίων νέων, εδώ εκλεμεσούν.